Λούτσα. Τον είδαμε τον Ολυμπιακό χτες, κάναμε βοριάδες. Τώρα δεν θέλω να πω τίποτα για τον Καρυπίδη, γιατί από ένα σημείο και μετά τελειώνει και το Βρυσίδι, τελειώνει και η υπομονή, τελειώνουν όλα. Έτσι. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ εκεί πέρα. Εγώ ήμουν ο πρώτος που τον έβαζε χέρι, γιατί έβλεπα, έχουμε έναν τεχνικό εδώ και έχουμε και έναν τεχνικό εκεί. Έβλεπα πώς λειτουργεί ο ένας και πώς λειτουργεί ο άλλος. Και τον έβαζα χέρι. Και μάλιστα τον πρώτο καιρό με παίρναν και τηλέφωνα, ο Τζόρνταν διαμαρτύρονταν, μην το φωνάζεις, μην το βρίζεις το παιδί. Οι άλλοι να πούμε μαλάκα πώς το μιλάς έτσι στον Καρυπίδη. Τώρα βγάλετε τα πέρα μόνοι σας να πούμε με το Καρυπίδη. Έχουν τελειώσει τα πάντα, δηλαδή πόσο να τον βρεις τον Καρυπίδη. Δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Εκεί που κάναμε εκπομπή χτες, ξαφνικά πέφτει το stream και δεν λέει ότι έπεσε το stream. Είναι και φευγάτος από το στούντιο. Και εμείς 1/4 νομίζουμε ότι κάνουμε εκπομπή. Ξαφνικά λέει ο Γάβρος να πούμε, ρε μαλάκες, λέει, έπεσε το stream. Λέω από τι ώρα έπεσε το stream, δεν ξέρω. Τον βλέπω, γυρνάει την οθόνη, του λέω μαλάκα, εδώ πέρα έχει 20 λεπτά. Εμείς κάναμε, μιλάγαμε, τζάμπα καθόμασταν και μιλάγαμε. Το ξαναέδωσε, ξαναέπεσε, μετά δεν υπάρχει σωτηρία, πάμε να φύγουμε. Like όλοι στην εκπομπή. Και αφού δεν υπήρχε σωτηρία, πάνω έκανε ο Ραπτόπουλος live το Ολυμπιακός Μπαρτσελώνα. Είχα και καιρό να το δω το Ραπτόπουλο, είχε καιρό να μην δει και αυτός, άντε λέω να ανέβω απάνω, να κάνουμε λίγο χαβαλέ. Και το είδα εκεί στο δεύτερο ημίχρονο, όταν πήγα εγώ. Έτσι. Όταν πήγα εγώ ήταν στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει έναν Γαύρο εκεί. Ο Ραπτόπουλος με ήρθε ένα μήνυμα, μου λέει το τελευταίο καιρό η Μαρμίτα λέει, μου θυμίζει λέει του Καρυπίδη. Πολλές μεταγραφές για το τίποτα να πούμε. Κάθονται εκεί, κοιτάνε το παιχνίδι. Κοιτάνε το παιχνίδι, κοιτάξτε να δείτε. Στον Ολυμπιακό. Δεν σας φταίει ούτε η διαιτησία και μην ψάχνετε να βρείτε δικαιολογίες, γιατί και αλλιώς να πήγαινε το μάτς πάλι 5 θα τρώγατε. Σας κορόιδευε η Μπαρτσελώνα. Περπατάγαν αυτοί. Σκεφτείτε τι θα γινόταν αν τρέχαν. Περπατώντας φάγατε 6. Εγώ καταλαβαίνω, αυστηρό το πέναλτι, αυστηρή η κόκκινη, αλλά περπατάγαν αυτοί. Αν τρέχαν αυτοί θα τρώγατε άλλα 5. Και μην παραμυθιάζεστε, γιατί όπως τον είδα τον Ολυμπιακό εγώ, αν εξαιρέσουμε τον LKB, αν εξαιρέσουμε το Μποντένσε και αν βάλουμε και τον τερματοφύλακα, ο οποίος είναι καλός τερματοφύλακας, οι υπόλοιποι που είναι επίπεδου Champions League παίκτες, οι υπόλοιποι είναι επίπεδου Conference του υλικού που έχετε. Για Champions League είναι τα μούτρα σας. Εδώ σας πάρει το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ στην Ελλάδα. Και ξεφτιλίζεται για άλλη μια χρονιά το ελληνικό ποδόσφαιρο. Όταν αποκλείστηκε ο Άρης το καλοκαίρι, τα έλεγα, πότε θα περάσει ο Άρης, εμείς περάσαμε, σας είδα τώρα που θα περάσετε. Αύριο να δείτε τι έχει να γίνει. Αύριο να δείτε τι έχει να γίνει. Έχουμε κι άλλες μπαταφλόγγες αύριο. Γιατί θα περάσει καλά ο ΠΑΟΚ ή θα περάσει καλά ο Παναθηναϊκός. Και η ΑΕΚ αν περάσει καλά, που είναι τυχερή η ΑΕΚ και τον βρίσκει στον Ολυμπιακό έτσι, γιατί πήγαινε για πεντάμπαλο πάλι η ΑΕΚ. Να κάνει γαργάρα. Πεντάδα. Τυχερή που το βρίσκει στον Ολυμπιακό. Οι υπόλοιποι παίκτες, λέω ξανά, αν εξαιρέσει τον LKB που είναι επίπεδο Champions League, τον Ποντένσε και τον τερματοφύλακα, είναι επίπεδο Conference. Ξέρω τι λέω. Ούτε Europa είναι. Βάλτε να δείτε τις καλές ομάδες του Europa, να δούμε, έχει ο Ολυμπιακός τέτοιους παίκτες. Και ανεβαίνω απάνω. Καθίσαμε λίγο με τον Ραπτόπουλο εκεί, σχολιάζαν τα μάτια. Αρχίζει ο Γαύρος που είναι εκεί, να έχει την πίεση ψηλά. Του λέω, τον Ραπτόπουλο γράφει απλά πράγματα. Πώς το βλέπουν το ποδόσφαιρο. Πώς το βλέπουν το ποδόσφαιρο με τα κολομέρια. Του λέω, γράφει το Ραπ. Μου λέει τι. Πιέζει ψηλά. Ναι, πιέζει ψηλά. Γράφει κάθε φορά που θα κλέβει την μπάλα γιόμες. Από το 45 μέχρι το 61 έκανε 7 γιόμες. Και αν κλέβω την μπάλα, ποιο το νόημα. Ποδόσφαιρο μπορώ να παίξω μετά. Έκλεβε την μπάλα με το πρεσάρισμα, τους έβγαλε την ψυχή και από εκεί και πέρα ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να αλλάξει 3 πάσεις. Και που κλέβω μπάλα και τι έγινε. Κλέβω μπάλα γιώμα. Κλέβω μπάλα γιώμα. Κλέβω μπάλα γιώμα. Την πρώτη φορά που μπήκε μέσα ο Ολυμπιακός ήταν στο 61. Στα 5 μετά σηκώθηκα και έφυγα. Δεν είδα το έκτο. Δεν έχετε ομάδα για Champions League. Λίγο
μου καλύτερη ομάδα από την Πάφο έχετε. Άλλο μάτς είδα. Τώρα τι να τον απαντήσει το μαλάκα εδώ. Τι να τον απαντήσει το μαλάκα. Ρε γράφαμε ρε στο χαρτί ρε, στο live ήμουνα ρε. Στο live ήμουνα ρε, από το 45 μέχρι το 61 έχεις κάνει 8 γιόμες. Δεν μπορείς να αλλάξεις 3 πάσες ρε καθυστερημένε. Μες στη Βαρκελόνη. Γιατί η ποιότητά σου είναι για conference. Κλέβατε την μπάλα, το μόνο καλό που έχετε εκεί είναι αυτό, ότι έχετε καλή φυσική κατάσταση. Κλέβατε την μπάλα με το πρεσάρισμα ψηλά και αν κλέβω την μπάλα τι έγινε. Την έκλεψα, μετά τι κάνω την μπάλα. Γιώμα. Γιώμα και γράφω ραπ σε 16 λεπτά 7 γιόμες. 7 γιόμες, 3 πάσες δεν μπορούσε να αλλάξει εκεί μέσα. Και μην τα ρίχνει στη διαιτησία. Πάλι 5 θα τρώγατε. Και να λέτε και ευχαριστώ γιατί δεν έτρεχε η Μπαρτσελώνα. Σας πήγαινε περπατώντας. Αν έτρεχε η Μπαρτσελώνα ακόμα θα γράφατε. Ακόμα θα γράφατε. Πότε να φύγει αυτή η γαμημένη Ελλάδα από αυτό το Σοβιέτ να πούμε. Όταν ακούω ειδήσεις στο Μέγκα, αθλητικά, στο Open, στο Sky, είμαστε μισό σκαλοπάτι πάνω από το Σοβιέτ. Pravda, φωνή της Μόσχας, φωνή της Αμερικής και φωνή του Καζαμπούγκου. Φωνάξτε τώρα το Σπάθα να σας αναλύσει τα μάτς. Να δούμε τελικά αυτά που δίνει εδώ το πέναλτι, η επαφή είναι πέναλτι, γιατί αυτά στην Ελλάδα τα παίρνει ο Ολυμπιακός. Τέτοια πέναλτι ζητάτε και τα παίρνετε κιόλας. Αλλά γάμι στη διαιτησία, δεν είναι το πρόβλημα η διαιτησία. Το πρόβλημά σας είναι ότι δεν έχετε υλικό για Champions League. Ευχαριστώ τον κύριο Κολαρίκο. Μην παίρνετε τηλέφωνο, θα μιλήσουμε. Δεν έχετε υλικό για Champions League. Δεν μπορείς να πας στο Champions League να παίξεις ποδόσφαιρο με έναν Ποντένσε, με έναν Ελκαμπή και με έναν καλό τερματοφύλακα. Σε φαν λάχανο. Σε φαν λάχανο. Αυτός είναι ο Ολυμπιακός. Αυτός είναι ο Ολυμπιακός, το υλικό του. Και παρατήστε τις Ευρώπης. Κοιτάξτε εδώ, σας πάρει το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ με τον Τάισον 41 χρονών. Και με τον Γκετζόρα και με τον Λόβρεν. Και με τον Τζότζο Κένι. Αφήστε τις Ευρώπης. Θα πάτε τώρα με αυτά τα κρέατα εδώ πέρα, τα βόια, παίξτε Champions League μέσα στην Μπαρτσελώνα. Πού θα πάτε? Η ομάδα σας έχει υλικό για conference. Από τον Αύγουστο σας τα λέω. Και μόλις σας λέω την αλήθεια, το γυρνάτε στον Άρη του Καρυπίδη. Γιατί δεν μπορείτε να τη δείτε την αλήθεια. Βλέπετε την αλήθεια που σας δείχνει το Μέγκα. Οι Παναθηναϊκοί βλέπουν την αλήθεια που τους δείχνει το Sky. Οι Παοξίδες δείχνουν την αλήθεια που τους δείχνει το Open. Α, τους δω αύριο αυτούς. Και το ελληνικό ποδόσφαιρο ξανά γίνει μπουρδέλο. Ξαναγύρισε μια πενταετία πίσω. Μαζί με τον Άρη μέσα. Αλλά ο Άρης μπουρδέλο ήταν πάντα. Άντε τώρα αν είναι πάλι το πρόβλημα ο Άρης, γιατί στον Άρη θα καταλήξουν. Δηλαδή καθαρή κόκκινη θες να μας πεις ρε Μένιο, σ' αγαπάω, σε εκτιμάω, όλα αυτά που λες δεν στέκω. Τράβα τώρα ρε, τράβα, φάει κανένα πιάτο και βαρλάκια τώρα. Μαλακός στο μυαλό σου να πούμε. Γάμι στη διαιτησία, δεν ασχολούμαι καθόλου. Πάλι 5 θα τρώγες. Πλάκα σε φτιάχναν αυτοί. Περπατώντας παίζαν. Σε κοροϊδεύαν. Εντροπή αυτή η εικόνα. Και ο Ολυμπιακός δεν είναι ο Ολυμπιακός του παρελθόντος που θα σε έριχνε 3 η Μπαρτσελώνα και θα σταμάταγε. Τώρα είσαι
ευρωπαϊκή ομάδα, έχεις κατακτήσει conference. Αλλιώς το βλέπει ο άλλος το 6-1 του Ολυμπιακού φέτος, αλλιώς το βλέπει πριν μια δεκαετία. Σε περιμένουν τώρα. Σε περιμένουν τώρα. Δεν έχετε παίκτες στα χάρη να αλλάξετε 3 πάσες ρε, στο υψηλό επίπεδο. Με ποιους θα πάτε? Μάθαν όλοι τώρα το ποδόσφαιρο, ανέβασε την πίεση ψηλά, καν πίεση ψηλά, τι έγινε? Μετά έκλεψα μπάλα, δεν πρέπει να παίξουν μπάλα μετά. Την έκλεψα την μπάλα. Μετά τι την κάνω? Γιώμα, πάρ' τα 6 γκολ, ας τρώσει σούβρος να είμαι. Δίκαιο είναι το αποτέλεσμα. Δίκαιο είναι το αποτέλεσμα. Δεν είναι εικόνα αυτή, είναι ντροπή αυτό το πράγμα. Και με 10 παίκτες κατέρευσε ο Ολυμπιακός και να το φτιάχνει πλάκα η Μπαρσελόνα. Σαν να παίζει με σχολική ομάδα. Και πάνε σήμερα και ψάχνονται για δικαιολογίες. Ότι τους έφτιαξε η διαιτησία. Θα σας πάρει το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ με αυτή την ομάδα. Να δω όταν θα προκριθούμε τι θα λέτε. Τι να λέμε, για πού και να προκριθεί. Εγώ λέω να μην πάσει. Θα στο πάρει το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ. Και να προκριθείς που θα πάσει ρε κακομοίρη. Πας με την Arsenal κατεβασμένα τα χέρια. Πας εδώ διασυρμό. Πού θα πας? Για πες με. Με σένα δηλαδή θα γελάει όλη η Ευρώπη. Δεν είναι κανένα άλλο μαλάκα. Ευχαριστώ τον Χρήστο. Μέσα ήμουν αμένιο λέει και ο Τεπελένης μέσα ήταν. Έπαιξε όσο μπορούσε. Αυτό λέμε. Αυτό είναι το δυστύχημα να πούμε. Της υποθέσεως. Ότι δεν μπορούσε. Τι θα πει έπαιξε όσο μπορούσε? Κάναμε ομάδα για να πάει στο Champions League. Αυτό μπορεί η ομάδα? Αυτό μπορεί η ομάδα? Αν μπορεί αυτό, παρατήστε το από τώρα και νικήστε το πρωτάθλημα. Δεν υπάρχει ελπίδα. Ναι, λέει, με εμάς ασχολείται η Ευρώπη, όλοι 6 και 7 φάγανε αυτή την αγωνιστική. Δεν υπάρχει ελπίδα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πότε να φύγει το Σοβιέτ από το μυαλό του αυτού τώρα να πούμε. Εδώ δες, Βλόσπα 777. Πότε να φύγει το Σοβιέτ από το μυαλό του αυτού. Δυο καραβάνες ρύζι έχει το κεφάλι του μέσα. Για μυαλό. Άβραστο. Αυτό είδα εγώ. Αυτό είδα εγώ. Και μην παραμυθιαζόμαστε τσάμπα. Και μην παραμυθιαζόμαστε τσάμπα. Και δεν μ' αρέσει καθόλου η αυριανή ημέρα. Που πάει να παίξει ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ. Γιατί παίζουν με καλές ομάδες. Η μόνη που είναι τυχερή είναι το καφενείο του Νίκολιτς. Αν πάρει καμιά ισοπαλία από την Αμπερντίν. Λόγω προγράμματος. Γιατί και αυτοί για Πανταφλόγκα πηγαίναν. Παρακαλώ. Καλησπέρα Μποτήλιας. Καλησπέρα κύριε Μποτήλια μας. Τι Μ' ακούς? Ακούω μια χαρά. Τι να γίνει? Ναι. Τίποτα, από τη δουλειά σε παίρνω. Ναι. Άκουγα αυτά που έλεγες. Εντάξει, εν μέρει συμφωνώ, δεν πάω να κάνω και διαφορετικά. Ένα που είπες όμως είναι το πιο σωστό από όσα έχω ακούσει από χθες. Ότι με την κατάκτηση του conference ο Ολυμπιακός ανέβηκε επίπεδο και σε περιμένουν όλοι τώρα. Βέβαια.
Δεν είναι όπως παλιά. Αυτό εγώ εκεί στέκομαι. Αυτό που είπες είναι το πιο σωστό απ' όλα. Εγώ βλέπω την Μπαρτσελώνα πριν μια πενταετία στα 3, στα 4 δεν σταμάταγε. Τώρα δεν σταματάει, σου λέει γράφει, Ολυμπιακός είναι. Ακριβώς. Αυτό είναι το πιο σωστό που είπες. Δεν μπορεί να πηγαίνει στο Champions League σε βράκωτος. Εντάξει. Και μια ερώτηση. Πώς βλέπεις, πώς κρίνεις αυτά τα μεγάλα σκορ που έρχονται, και δεν το λέω για να δικαιολογήσω το 6-1. 6 γκολ να τρώει η Νάπολη από την Αιτχόφεν, η πρωταθλήτρια Ιταλίας, 7 ευρώ λεφτά, γκολ Leverkusen. Τεράστια σκόρ, φίλε. Γιατί δηλαδή, πού οφείλεται αυτή η διαφορά στις ομάδες? Γιατί πλέον φαίνεται, δηλαδή, Bayern, Paris, Real, Barcelona είναι με άλλα επίπεδα, άλλες ομάδες. Δεν είδα τα μάτς. Έτσι. Δεν τα είδα τα μάτς. Ο Ολυμπιακός κατέρευσε. Και τα 6 που έφαγε λίγα ήταν, έπρεπε να φάει κι άλλα. Άστον Ολυμπιακό. Από εκεί και πέρα παίζει και το στοίχημα. Δηλαδή τώρα η Βρώμα, η Νάπολη, ξέρω εγώ, πάει τρώει 6 μέσα στην Αιτχόβεν. Παίζει ρόλο μεγάλο και το στοίχημα. Και υπάρχουν και ομαδάρες. Δηλαδή γιατί κατέρευσε ο Ολυμπιακός μέσα στο Camp Nou και να μην καταρρεύσει η Leverkusen? Το ίδιο πράγμα παθαίνει και η Leverkusen. Πριν 2 χρόνια ήταν η καλύτερη ομάδα στη Γερμανία. Τώρα σε περιμένουν. Σωστό. Παρί σήμερα δεν παίζεται, πάρ' τα 7 τώρα. Αν έπαιζε με τη Σεν-Σιλουάζ ή δεν μπορεί η Παρί με μια άλλη ομάδα, με τη Λειψία, μπορεί η Παρί να σταμάταγε στα 3, στα 4. Τώρα δεν σταματάει. Σωστό. Ναι, γι' αυτό πήρα, γιατί θεώρησα σωστό αυτό που είπες. Και ένα τελευταίο, Τεπελέ είναι γράψει ιστορία. Σήμερα με έπαιρνε βιντεοκλήση από την μπουτίκ. Ναι. Και του είχα πει να μου πάρει μια μπλούζα του Γιαμάλ. Φίλε, δεν υπάρχει, ήταν sold out. Sold out όλες οι μπλούζες. Χαμός έγινε. Δηλαδή, φαντάζομαι τώρα σε μια μπουτίκ κορυφαίας ομάδα στον κόσμο να είναι sold out. Τα νούμερα τα δικά μου, 2 extra large, ήταν όλα. Και μου πήρε του Πέδρη το παιδί. Είδες το έστειλα. Ναι, το είδα. Μιλάμε τώρα για. Εντάξει, βιομηχανίες ολόκληρες τώρα, όταν πουλάνε μια μπλούζα 2 και 2,5 εκατοστάρικα. Έτσι. Και δεν υπάρχει μπλούζα, έχει εξαντληθεί το προϊόν, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ναι. Εγώ όταν είχα πάει στη Μαδρίτη που σου πήρα του Εμπαπέ, 198 είχε. Ο Τεπελένη πήρε 10 ευρώ λιγότερο ήταν. Αλλά σου λέω τώρα για τεράστιους τζίρους. Φαντάσου του Γιαμάλ Λεβαντόφσκι και αυτό ήταν sold out. Το λέει Ραφίνια δεν είχε ούτε φανέλα. Ούτε φανέλα, φίλε. Σε κανένα νερό. Και κάτι άλλο. Τέλος πάντων. Τώρα την Κυριακή πας με την ΑΕΚ. Ναι, και. Αν στραβώσει το αποτέλεσμα, το χάσει το πρωτάθλημα. Στο πήρε ο ΠΑΟΚ. Και τι έγινε? Λέω. Κοίτα, τι έγινε στην Ευρώπη, τρώμε 6. Τι έγινε που μας παίρνει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Τι έγινε που θα χάσουμε τα αυγά και τα πασχάλια, ξέρω εγώ τι έγινε. Τι να κάνω εγώ δηλαδή τώρα, άμα χάσουμε την... Εγώ σε λέω να. Ναι, άμα χάσουμε, να πεθάνουμε. Εγώ πάντως, επειδή θα το κάνουμε τώρα από το στο 3-0 θα σε πάρω τηλέφωνο, επειδή σε αγαπάω και αδερφός μου. Λοιπόν, καλό βράδυ, να μιλήσουμε κι άλλοι. Είναι μεγάλο καφενείο η ΑΕΚ αυτή την εποχή. Είναι μεγάλο καφενείο η ΑΕΚ. Τώρα, αν καταρδώσει και έρθει μες στο Καραϊσκάκι και σε πάρει αποτέλεσμα, ξέρω εγώ τι να πω τώρα. Over 1,5 γκολ Ελκαμπή, φιλιά πολλά. Η λογική λέει ότι είναι άσος. Την είδα την ΑΕΚ προχθές με τον ΠΑΟΚ, τρόμαξα. Η λογική λέει ότι είναι άσος. Αλλά λέω ξανά. Και τα 6 είναι βαριά τώρα. Συστραβώνει όλη τη χρονιά η Μπαρτσελώνα. Δεν ξέρω αν το κατάλαβαν τα ραπανάκια εδώ. Τι πάθαν. Γιατί και αν δείξει τώρα ο Ολυμπιακός. Αν δείξει ότι δεν συνέρχεται γρήγορα, γιατί έρχεσαι κουρασμένος. Έρχεσαι τσαλακωμένος. Η ΑΕΚ παίζει με την πλάτη στον τοίχο. Είναι το παιχνίδι της χρονιάς. Ναι. Ένας από τους δυο τελειώνει η χρονιά του τώρα σε αυτό το μάτσο. Ισχύει. Και πρόσεξε, εμείς έχουμε για δύσκολο πρόγραμμα. Δηλαδή, έχεις τώρα την ΑΕΚ, μετά έχεις τον Άρη μέσα, μετά έχεις Αιτχόβεν, που και η Αιτχόβεν έριξε 6 γκολ στην Νάπολη. Δεν είναι τίποτα. Ναι. Πιστεύω ότι υπάρχει προπονητής, πρέπει να συνέλθουν. Η ΑΕΚ δεν είναι Μπαρτσελώνα. Και πιστεύω ότι, και θέλω να πιστεύω ότι και θα κερδίσουμε, ρε φίλε. Τώρα, άμα χάσουμε ή έρθει σοπαλία. Μόλις τώρα ανακοινώθηκε ότι η ώρα του Παναθηναϊκού άλλαξε, θα γίνει 5,5 ώρα. Κατάλαβα. Θα το δείξει και 3. Ρε καημένη Παναθηναϊκή. Ακού γέλιο ο Πούστης.
Λοιπόν, σε αφήνω Μένιο γιατί είμαι στη δουλειά. Θα πούμε φιλιά πολλά. Φιλάκια πολλά από Τίλια. Αυτά κατάλαβα εγώ από τον Ολυμπιακό. Δεν μπορείτε να σταθείτε σε αυτό το επίπεδο. Μπορείτε. Παραμυθιάζεστε.